παραγωγές τους και έτοιμα. Αυτή τη στιγμή έχει δοθεί εκκίνηση της πέμπτης υποδρομίας για την πρωτοπορία. Προσπαθία η Δημητρούλα, έρχεται από την εξωτερική η Zambia Queen για να διεκδικήσει την πρωτοπορία με Δημητρούλα. Όμως να παίρνει την πρωτοπορία από τη Zambia Queen που θα ακολουθήσει στη δεύτερη θέση πιο πίσω του Ζούκος Τροφίδια. Σε καλή θέση με πορτοκαλί Φιέστα, Νικολέτσο, Τάνο να ακολουθεί πιο πίσω, ενώ το φαβορί είναι στην πρώτη-τελευταία θέση αυτό το σημείο. Η Μαλού στην πρωτοπορία βρίσκεται η Δημητρούλα 2 μήκη μπροστά από τη Zambia Queen. Πιο πίσω είναι ο Ζουζούκο Σταρ με Φιδία, ο Νικολέτσο, πορτοκαλί Φιέστα. Στη συνέχεια είναι ο Τάνο με τον Ρεσιτάλ να ακολουθεί η Νίκ Ντεσούρ Σαμάρι Ρωμαλού. Και τελευταίο πίσω του ομίλου είναι ο Ραπτάκης, πλησιάζοντας τώρα το 800 στην πρωτοπορία. Δημητρούλα, ένα αμίγος από τη Zambia Queen. Και ο πίσω ο Φιδίας και ο Πορτοκαλί Φιέστα προσπαθούν να περάσουν τους Ζουκοστά για να πλησιάζουν τους δύο πρώτους. Με Δημητρούλα πάντα στην πρωτοπορία. Μισό μήκος από Zambia Queen. Ζουζούκο Σταρ πιο πίσω, ο Φιδίας πιο πίσω με την Πορτοκαλί Φιέστα να βρίσκεται υπό πίεση. Ενώ εξακολουθεί να είναι πίσω το φαβορί. Η Μαλού πλησιάζοντας τώρα το 400 με την Zambia Queen τώρα να περνά στην πρωτοπορία. Δέχεται την επίθεση της Πορτοκαλί Φιέστα. Πιο πίσω τώρα από την εξωτερική άρχισε να καλύπτει η Μαλού με Zambia Queen στην πρωτοπορία. Η Πορτοκαλί Φιέστα θέλει να περάσει και θα περάσει τώρα στην πρωτοπορία Πορτοκαλί Φιέστα. Τώρα εξαπολύει το finish της από την εξωτερική Μαλού αλλά και ο Ρεσιτάλ από τους εξωτερικούς διαδρόμους οι οποίοι φαίνονται και οι δύο δυνατοί και καταδιώκουν την Πορτοκαλί Φιέστα. Πορτοκαλί Φιέστα Μαλού από την εξωτερική και Ρεσιτάλ έχουν δυνάμεις για να καταδιώξουν την Πορτοκαλί Φιέστα. Πορτοκαλί Φιέστα και Μαλού, Πορτοκαλί Φιέστα θα κερδίσει. Μαλού, Ρεσιτάλ και Νίκ Ντεσούλ, νομίζω στην τέταρτη θέση. Και να δούμε την Πορτοκαλί Φιέστα, εγκαταδίωκαν η Μαλού και ο Ρεσιτάλ. Πλησιάζει στο τέλος η Μαλού. Περιμένουμε όπως πάντα το τελικό αποτέλεσμα. Να βλέπουμε εδώ την Πορτοκαλί Φιέστα.